Καλησπέρα Γιώργο. Γεια σας κύριε Βαγγέλη. Λοιπόν, έχεις φτάσει στο τελικό, επισήμως, όλη τη χρονιά, αυτό που περιμέναμε. Διεκδικείς και εσύ σε τον Γιάννη το μεγάλο έπαθλο 2.700 που μαζέψαμε όλη τη χρονιά. Τα δίνουμε πίσω στους παίκτες. Θέλω να μου πεις καταρχήν πώς είδες όλη αυτή τη χρονιά την προσπάθεια που κάναμε. Εγώ καταρχήν ευχαριστώ το Θεό που βρέθηκα σε αυτή την ομάδα την ωραία. Γνώρισα πολύ αξιόλογα άτομα και μ' άρεσε πολύ γιατί το τάβλι μ' αρέσει πάρα πολύ, όπως είπε και ο Γιάννης. Δεν μάθω ο πατέρας μου να είναι καλά εκεί που είναι χρονικό. Και είναι μια εκτόνωση και για μένα το τάβλι βγάζει χαρακτήρες. Αυτό είναι που με τριγκάρει. Μπορείς να μας πεις λίγο εδώ να δώσουμε μια έμφαση στο βγάζει χαρακτήρες? Ότι βλέπεις ο άνθρωπος ο άλλος αν σε υποτιμάει, αν είναι ήρωας. Γενικά αυτό εννοώ, ότι βγάζει χαρακτήρες. Να ξέρει να χάνει, για μένα είναι πολύ βασικό αντίπαλος. Να ξέρει να κερδίζει. Αυτό εννοώ. Θέλουμε να μας πεις τι έχεις να πεις, να σχολιάσεις για το σύλλογό μας. Ο σύλλογός σου πραγματικά μου έκανε πολύ εντύπωση. Καταρχήν για την αγάπη που έχεις εσύ ειδικά για το τάβλι και αυτό με εντυπωσίασε. Και δεύτερον, το όλο σου, πώς να το πω, η όλη σου στάση σε όλο αυτό το τουρνουά. Ήσουν ένας πραγματικός κύριος για μένα. Δηλαδή από θέμα οργάνωσης θέλω να μου πεις, δηλαδή τα κύπελά μας, όλα ήταν τα τέλεια, τάβλι μας. Όλα ήταν τέλεια και το τάβλι και οι χώροι εδώ, οι εγκαταστάσεις. Ήμουν πάρα πολύ ευχαριστημένος και γι' αυτό ερχόμουν και από τη Νέα Μάκρη τόσα χιλιόμετρα, γιατί αλλιώς δεν θα φόβουν. Θέλουμε να σου κάνουμε μια προσωπική ερώτηση. Ξέρουμε ότι στη Νέα Μάκρη είσαι πολύ αγαπητός και έχεις πολλούς φαν. Ειδικά στο Ζούμπερι, συγγνώμη σου λέω. Θέλουμε κάποια στιγμή να παίξουμε εκεί με τους φίλους σου και με τους γνωστούς σου εκεί πέρα. Ναι. Γενικά ξέρεις ότι θέλουμε να επεκταθούμε και σε Πάτρα και σε Θεσσαλονίκη ο σύλλογός μας, γιατί μας έχουν γίνει πάρα πολλές προτάσεις. Ναι, και αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Θέλουμε τώρα να μας πεις ποιος πιστεύεις ότι θα νικήσει, εννοείται. Εγώ επειδή πιστεύω ακράδαντα ότι μεταξύ δύο αντιπάλων φίλων ή δεν ξέρω τι, το 90% παίζει ρόλο η τύχη, εγώ πιστεύω ότι ο πιο τυχερός θα κερδίσει. Εννοώ πάντα και οι δύο να ξέρουν τάβλι. Με αυτή τη λογική. Πες μας στα πόσα είναι ο τελικός, είναι ένα μάτς Στα 15. στα 15. Και αυτό είναι ωραίο γιατί θα το χαρούμε, δεν είναι ας πούμε στα 5 bad cute και τελειώσαμε. Με ευχαριστεί αυτό. Και τέλος θέλουμε να μας πεις κάτι που έχεις παράπονο ή από μας ή γενικά. Το μόνο παράπονο είναι ότι από όλα αυτά τα 100 τόσα άτομα που γνώρισα και ορισμένα άτομα τα οποία δεν θα έκανα ποτέ παρέα στη ζωή μου. Αυτό είναι το μόνο παράπονο. Και Που αυτό είναι κρίμα για φυσικό. αυτά τα παιδιά και είναι προσωπική άποψη τελείως και τέλος. Δηλαδή αυτό που είπα πριν ότι μέσω του ταυλιού βγάζει χαρακτήρα ο άλλος, σε 2-3 παίκτες ας πούμε βγάλαν ένα χαρακτήρα το οποίο στην πορεία διαπίστωσα ότι εγώ ποτέ δεν θα έκανα με τα δικά μου κριτήρια παρέα με αυτούς. Δεν γίνεται. Και λυπάμαι. Αυτό. Και κρίμα. Θες κάτι... Είναι προσωπική, μπορεί να είναι και εγωιστική αυτή. Είναι επιτυχία, αλλά είναι η άποψη. βρέθηκαν μόνο 3. Φυσικά είναι επιτυχία στην κοινωνία που ζούμε. Στα 100 τόσα άτομα να είναι μόνο οι 3 αυτούς που για τη γνώμη μου δεν θα έκανα ποτέ στη ζωή μου παρέα. Μα ποτέ. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Ξεκινήστε λίγο να πάρουμε λίγο... Λοιπόν, οπότε με τα λόγια του Καμπάνη, ο τυχερότερος ας νικήσει. Ευχαριστούμε πολύ. Γιατί καλύτερος δεν μπορώ να πω, είστε και οι δύο σε ένα υψηλό επίπεδο. Για τα καλά σου λόγια. Και πάμε με το μέτρημα. Και τα δύο στο μέτρημα. Μετά η ζαριά. Ισοπαλία και στο μέτρημα, 2 φορές, αν είναι δυνατόν. Μετράει η δικιά μου, 6, ευχαριστώ. Το λίγο. 4 σου. Καλή επιτυχία.